Κάποτε πήγαμε με τη γυναίκα μου να τον δούμε και η γυναίκα μου πήγαινε για πρώτη φορά. Εγώ δεν του είχα πει τίποτα για την οικογένειά μου, γιατί είχα τα δικά μου προσωπικά και δεν ήθελα να εξομολογούμε για λογαριασμό των άλλων, όπως συμβαίνει πολλές φορές. Και μόλις μπαίνουμε μέσα, τη βλέπει, κοιτάζει αυτή τη γυναίκα μου, κοιτάζει ο Άγιος και της λέει «Άστα κυρά μου, τα παιδιά σου τα άφαγες. Θα σου φύγουνε», λέει, «τα βασανίζεις έτσι», λέει. Εμείς λοιπόν μαζευτήκαμε και θελήσαμε να δικαιολογηθούμε. Είδατε γιατί δεν μετανοεί ο άνθρωπος, γιατί ζητά να δικαιολογηθεί. Τρέμε γέροντα, εμείς θα πιέζουμε τα παιδιά μας για να γίνουν καλά παιδιά. Λέει, εσείς να γίνετε καλύτεροι και αφήστε τα παιδιά σας ήσυχα. Αυτό τι δείχνει? Σιγά σιγά το καταλαβαίνω κι εγώ. Μετά από χρόνια το επεξεργάζομαι και λέω, κοίταξε να δεις. Λέμε για τους νέους μας που χάλασαν, λέμε για τους νέους μας που δεν ξέρουν να κάνουν το σταυρό τους. Αλλά ο παππούλης τι λέει, ο γέροντας, ότι εμείς πρέπει να γίνουμε καλοί και να τα αφήσουμε ήσυχα τα παιδιά μας. Και αυτό ήταν για μας μια μεγάλη εμπειρία, συγκλονισμός που μας έφερε μετάνοια. Λοιπόν, ο Άγιος που κοσμεί σήμερα την εκκλησία μας δίνει μια σφαλιάρα σαν αυτή που έδωσε στη Γερόντισσα, όλους τους μεγάλους, και λέει πάψτε ρε, μη μιλάτε στα παιδιά έτσι, αφήστε τα ήσυχα. Γιατί? Διότι η προσευχή σας που θα τα συνοδέψει όταν θα πάψετε να συμβουλεύετε και να τα μαλώνετε, μαζί με την προσευχή μου και την προσευχή τόσων Αγίων, ακόμα και προγόνων Αγίων, θα τα ωφελήσει τα παιδιά, χωρίς να τους αποδείξουμε ότι αυτό είναι λάθος και εκείνο είναι αμαρτία και θα πάθεις αυτό και εκείνο αν δεν το κάνεις. Αυτά όλα είναι η μεταφορά του ορθολογισμού που έκανε την εποχή μας τόσο άχαρη, του ορθολογισμού πάνω στην ποιμαντική. Να φέρουμε τον ορθολογισμό πάνω στην αγωγή που δίνει ο γονιός στο παιδί. Μην το κάνεις αυτό, παιδί μου, γιατί δεν θα φας ψωμί, ξέρω εγώ, ή δεν θα πετύχεις στην καριέρα σου κτλ. Ο παππούλης μας ξεκαθάριζε αυτά. Και το άλλο που πρόσεξα και δεν το πρόσεξα σαν γεγονός μια φορά, ήταν όλη η εμπειρία που είχα όσες φορές και λίγες, δεν πήγαινα πολλές φορές εκεί εγώ, τον φοβόμουν. Λοιπόν, όσες φορές πήγαινα κατάλαβα ότι η σχέση μας με τον Χριστό είναι ερωτική, δεν είναι λογική. Γι' αυτό και λέει κάποιος ότι εγώ δεν τον καταλάβαινα, ακόμη μπορεί να πει και δεν το δεχόμουν. Όπως και δύο ερωτημένοι άνθρωποι πάνε να ρωτήσουν ένας τον άλλον γιατί με αγαπάς, δεν έχουν απάντηση. Δεν μπορούν να απαντήσουν γιατί αγαπάει ένας τον άλλον και θα πρέπει λογικά να πει ο ένας τον άλλον, ούτε κι εγώ ξέρω τι να σου πω. Έτσι λοιπόν αυτή την ερωτική χαρά την έκανε να γεμίζει το είναι μας. Και αναγκαστικά, εάν η σχέση του Χριστού με τον Χριστό μας είναι ερωτική, διαλύει τα πάντα, τα σκονίζει, τα ξεσκονίζει, τα διώχνει. Αυτά, ξέρετε, δεν είναι επιχειρήματα, ούτε είναι διατυπώσεις του παππούλη. Δεν μας λίγες φορές, εγώ δεν το άκουσα να το λέει έτσι θεωρητικά, σαν γεγονός. Στο μετέδιδε, σου το μετέδιδε. Και από εκεί καταλάβαμε καλύτερα το λόγο του Ευαγγελίου εν αρχή είναι ο λόγος. Μέσα στη σύγχρονη εποχή, επηρεασμένη και από την αρχαία μας εποχή με τους φιλοσόφους και τους άλλους και με τους σημερινούς ορθολογιστές, τους λογάδες σαν και εμάς, τους δασκάλους κτλ. Νομίζουμε ότι ο λόγος είναι μια προφορική έκφραση σκέψεις που κάνει ο άνθρωπος και στα σχολικά βιβλία αυτό διδάσκουν. Κι όμως η Εκκλησία μας είπε ότι ο λόγος είναι ο ίδιος ο Χριστός. Και έτσι ξέρουμε γιατί όταν μιλούν άλλοι, σαν και εμένα δηλαδή στους νέους, οι νέοι χασμουριούνται, λένε καλά εντάξει, ευχαριστούμε, εντάξει, φύγε τώρα. Όταν μιλούν Άγιοι δεν μεταδίδουν λόγια, έκφραση λόγων
όπως έχουμε συνηθίσει, αλλά μεταδίδουν τον Λόγο Χριστό. Και ξέρετε ότι αυτή είναι η βασική διαφορά που έχουμε με τους μη Ορθοδόξους, ιδιαίτερα τους Δυτικούς. Ξέρετε πώς αρχίζει στα λατινικά το Ευαγγέλιο του Ιωάννου. Λέει, εν αρχή είναι ο λόγος, λέμε εμείς. Αυτοί λένε in initio erat verbum. At first was verbum. Verb. Δηλαδή ένα ρήμα, μια λεξούλα πετάει στον ουρανό έτσι γύρω-γύρω και ήταν το πρώτο πράγμα, αν είναι δυνατόν. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι αυτό που λέμε εμείς λόγος είναι ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος πηδάει από τον έναν άνθρωπο και πάει στον άλλον και προσφέρεται οντολογικά. Ο Άγιος Πορφύριος μας έδειχνε ότι ο κόσμος είναι πανέμορφος. Χαιρότανε και τους ανθρώπους, αλλά και τα ζώα και τα φυτά. Όλα τον συγκινούσαν. Κάποτε ένας γνωστός μας εκεί γειτονάς μας είχε το παιδάκι του, το αγοράκι του 5 ετών και δεν είχε ακόμα μιλήσει, ούτε μαμά δεν είχε πει. 5 ετών. Όταν ήταν 12 ετών, 13, τον είχα εγώ μαθητή στο γυμνάσιο και δεν μ' άφηνε να κάνω μάθημα. Γιατί συνέχεια σηκώνει το χέρι και ήθελε να μιλήσει αυτός. Λοιπόν, και τον πήγαμε, λέει, στον Πορφύριο, λέει, μου να πάει σε ένα γέροντα εκεί, να τον διαβάσει το παιδί, αφού οι γιατροί δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτε. Τον πήγαν εκεί, το αγκάλιασε το παιδί, το πιάσε το κεφάλι του, το φίλησε και τους λέει, θα το βαράτε να σωπάσει. Λοιπόν, όταν λοιπόν μετά από τότε κατέβηκαν αυτοί στην Αθήνα, πήγανε όμως σε ένα γιατρό της λογοπαιδείας να αναλάβει το παιδί τους. Δηλαδή τώρα άμα σου λένε να το βαράτε να σωπάσει, είναι 5 χρονών, κουταμάρες μας λέει ο γέροντας. Όταν το φέραν στο σπίτι όμως, τρούν το τηλέφωνο. Πού το βρήκε, άντε να μου πείτε. Και τους λέει, βρε εσείς δεν σας είπα να μην πάτε σε γιατρό. Τι πήγατε στους γιατρούς. Και πραγματικά το παιδί άρχισε να μιλάει και να μιλάει πολύ και να μην θέλει να σωπάσει και να μην θέλει. Και μου είπε ο πατέρα του, φέρε τον πατέρα του γιατί είχα πρόβλημα στην τάξη. Και μου λέει ο πατέρας του, βάρα τον. Έμεινα βαράω το παιδί, λέω, το είπε ο Άγιος, λέει, δεν μπορεί να του ρίχνεις ξυλίες, αλλιώς δεν ησυχάζει, μου λέει. Και μεγάλωσε το παλικάρι και μιλάει και έχει πήρε από τον Άγιο μια φώτιση, έτσι μια ψυχολογία έτσι θα λέγει ο κόσμος, μια χάρη να πιστεύει και στον εαυτό του ακόμα ότι καλά πάει. Και ενώ δεν μπορούσε να πει το ρο, μας είπε μια φορά, ξέρετε, εγώ όταν ήμουν μικρός δεν μπορούσα να πω το ρο. Του λέμε και τώρα το λες. Δεν ακούτε, λέει, που το λέω, και δεν το έλεγε. Αλλά έχει τέτοια αυτοπεποίθηση. Μετέδιδε στους ανθρώπους τα πάντα τυλιγμένα μέσα σε μια κουβερτούρα, θα λέγαμε, χαράς και αυτοπεποίθησης. Δεν ήταν αυτοπεποίθηση σαν αυτή που έχουμε οι άνθρωποι, ήταν κατά Χριστόν, αφού το είπε ο Άγιος, λέει, τέλειωσε. Ενέπνεε πίστη. Πώς εμπνέεται η πίστη? Από αυτόν που την έχει πηγαίνει και στον άλλον. Έτσι λοιπόν ο Άγιος Πορφύριος μας γέμιζε με τέτοια συνέχως έτσι περιστατικά που τα λέγαμε σαν ανέκδοτα και χαιρόμασταν και καμιά φορά λέγαμε κι εμείς, κοιτάξτε, λέει, τρελάρες που κάνει αυτός ο παππούλης, γιατί τώρα επειδή με επιμένει τόσο πολύ για λεπτομέρειες, ας πούμε, ήθελε να παίξει με τους παπαγάλους και να τους μάθει να λένε κύριε Λέισον, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Λέω, γιατί τα ασχολείται με όλα αυτά? Αυτός έβλεπε την αγιότητα και συγχρόνως και την Άγια χαρά μέσα στα πάντα, ακόμα και μέσα στις πέτρες. Και καταλάβαμε κι εμείς ότι ο παράδεισος, βρε, δεν είναι κάπου μακριά. Εδώ είναι ο παράδεισος, αυτός ο κόσμος είναι ο παράδεισος. Και θυμάμαι ένα περιστατικό με έναν άλλον Άγιο, τον Ευμένιο, που λέγανε ότι ήταν πνευματικός του Πορφυρίου. Ήταν υφημέριος στην Αγία Βαρβάρα, εκεί που είχαν τους λεπρούς. Λοιπόν, και κάποια κοπέλα του είπε, γέροντα, πήγαμε εκδρομή, λέει, και πήγαμε στα πλατάνια, στις ρεματιές και ήταν πολύ ωραία χτες και ήρθα να σου πω τη χαρά μου.
Και γυρίζει αυτός και της λέει, καλά, λέει, δεν σας αρέσει η Ομόνια? Εννοούσε την πλατεία Ομονίας δηλαδή. Αυτός ο Άγιος, όπως και όλοι οι Άγιοι και ο Πορφύριος, έβλεπε τα μέρη αυτά που τα ασκήμησε η αμαρτία και η υποχώρηση αυτή, η ύφεση της πνευματικότητας, τα έβλεπε ωραία σαν να είναι η πρώτη μέρα της δημιουργίας. Αυτή την μεταμόρφωση του κόσμου μέσα από τη μεταμορφωμένη καρδιά. Δηλαδή μέσα σε αυτή την εποχή μας που έχει αναγάγει την πολιτική, την επιστήμη, όλες αυτές τις πρακτικές του κόσμου σε τόσο υψηλό επίπεδο, έρχεται ο Πορφύριος και τα ανατινάζει όλα στον αέρα με τον ήπιο τρόπο. Με τα θαυματά του, τις προορίσεις του, τις συμβουλές του, τις διαγνώσεις του. Ναι. Και εμείς χαιρόμαστε γιατί απελευθερωνόμαστε από την βαριά πλάκα που έπεσε πάνω στον κόσμο και τους λέει εδώ οι νόμοι της φύσης, εδώ η επιστήμη, εκεί η πολιτική, εκεί η ρητορία, αυτά όλα ισχύουν. Και λέμε δεν μπορεί, δεν ισχύουν. Ένα γεροντάκι τόσο δά, τα ανατείναζε στον αέρα, τα θεωρούσαν ύπαρκτα, ενώ συγχρόνως τα σέβονταν. Τα σέβονταν, δεν τα πετούσε ας πούμε ως άχρηστα, αλλά όταν δεν επαρκούσαν να μας βοηθήσουν ή εμείς δεν ξέραμε να πάμε προς τα εκεί να τα αντιμετωπίσουμε σωστά, ερχόταν και τα βελτίωνε και τα θεράπευε. Και γενικά να μας πει αυτή η εικόνα, ήθελα τελειώνοντας, ότι τα παιδιά μας να τα βλέπουμε με δέος, να μην τα μαλώνουμε. Τώρα σε ποιον τα λέω, Λοιπόν, να μην τα μαλώνουμε, να μην φαινόμαστε νευριασμένοι απέναντί τους, γιατί ο παππούλης προσεύχεται.